Πάρτε ρε πάντους πάνω ρε, πάντους πάνω. Δούλε, δούλε. Δεν σταματήθηκε τώρα όχι. Πάξαν το χοντρό και γίνανε τα παντελόνια. Αυτόν τον πέσαν τα παντελόνια και τέτοια. Πιάσαν το χοντρό με τα παντελόνια που πάλι και ο κόλλος. Και το κατεβάσαν και μετά κιόλας. Μετά, ναι, και μέσα έχουν... Τον άνθρωπο έφυγε. 2, 3, το σέρνουνε.